Hey, σήμερα βάλε ό,τι θες, μην άκους κανέναν. Νομίζατε ότι οι περιπέτειες στο Ζαρόβ είχαν τελειώσει. Σας έχω καλά νέα. Τα κοράκια θα για μένα. Στο σημερινό επεισόδιο θέλουμε να πάμε εδώ. Θα το προσεγγίσουμε επιτακτικά, από όλη συγκέντρωση, χωρίς βιαστικές κινήσεις. Οτιδήποτε μπορεί να μας τυχήσει στη ζωή. Ωραία. Το κάτω. Oh no. Έχει ένα κακάδι στη μύτη. Τι είναι αυτά? Scrap armor, that's a new one. Εβραίος. Do you see what I see? Ναι, Respect, bro. εσύ, όλα καλά. Στο. Ακούεις for real? Γάμ. Πού είσαι? Ου, σοκολατίτσα. Oh no. No. Όχι, δεν μ' είδες. Δεν μ' είδες. Let's go. Completed. Αντίο.